είμαι γέννημα θρέμα της Αυστραλίας. Γεννήθηκα στη Βρισβάνη της Κουινσλάνδης το 1951. Εκεί διεκπεραίωσα τις πρωτοβάθμιες σπουδές μου στο West End State School, το οποίο είναι πολύ γνωστό. Οι γονείς μου ήσαν εργάτες, δουλεύανε πολύ σκληρά και μεγάλες ώρες. Και οι δυο γονείς μου καταγόταν από τη Ρόδο. Ο μεν πατέρας μου από την Απολακιά, η δε μητέρα μου από το Γενάδη. Εδώ μετανάστευσαν το 1948. Ο παππούς μου, συνονόματος ο Στυλιανός Σκούτας, μετανάστευσε στην Αυστραλία το 1926. Εγκαταστάθηκε στην κεντρώα Κουινσλάνδη και εκεί έγινε επιχειρηματίας με καταστήματα και μετά από 20 χρόνια κατάφερε να φέρει την σύζυγό του και το νεογέννητο παιδί τους που άφησε 6 μηνών στην Αυστραλία και αντίκρισε τον γιο του το Σάβα ενηλικιωμένο άντρα πλέον. Έτσι ήταν οι συνθήκες τότε. Ξυπνούσα το πρωί, δεν έβρισκα γονείς. Επέστρεφα το απόγευμα από το σχολείο, δεν έβρισκα γονείς. Και κατά τις 5 κατέφθανε η μητέρα μου από το εργοστάσιο. Κατά τις 7 επέστρεφε ο πατέρας μου και είχε στο μεταξύ ετοιμάσει η μητέρα το φαγητό, ένα πιάτο στη μέση του τραπεζιού. Είμαι μοναχοπέδι, οπότε έμαθα με τα λίγα. Η μητέρα μου είχε τη σοφία να μην με παραχαϊδεύει. Ήθελε να αναπτυχθώ με κάποιες αρετές τις οποίες εκείνη ονειρευόταν για το παιδί της. Ο πατέρας μου, ο οποίος ήταν αριστούχος της βυζαντινής μουσικής από τη Ρόδο, υπηρετούσε ως αριστερός ψάλτης για πολλά χρόνια και έτσι μεγάλωσα μέσα σε μια ατμόσφαιρα που ήταν εκκλησιαστική. Ο πατήρ Γρηγόριος Σακελαρίου, ο οποίος έχει αναδείξει περίπου 20 νέους από την Βρισβάνη που έχουν εμπλουτίσει την ζωή της εκκλησιαστικής ζωής εδώ στην Αυστραλία, με πήρε κοντά του, βοηθούσα στο ιερό σαν παπαδάκι που λέγαμε. Πήγαινα στο ψαλτήρι και μαζί με άλλα παιδάκια μάθαμε τους χειριότερους ύμνους της Εκκλησίας, μάθαμε τελετές όπως της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, το Μέγα Απόδειπνο, το Κύριε των Δυνάμεων, το Άσπιλε, το Κεδόσιμη κλπ. Αυτά τα γνωρίζαμε σχεδόν απ' έξω. Περιοδεύοντας την Κουινσλάνδη και την Βρισβάνη, ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Ιεζεκίλ με κάλεσε μερικές φορές να κατέβω στο Σίδνεϊ, να επανδρώσω μαζί με άλλα παιδιά από διάφορες πόλεις της Αυστραλίας την πρώτη προσπάθεια μιας θεολογικής σχολής σε ηλικία 13 ετών. Ξεκίνησα με τον πατέρα μου στις 14 Φεβρουαρίου του 1966, ημέρα κατά την οποία εισήχθηκε το δολάριο και τα cents και έγινε η αλλαγή από τις λίρες
τα σελήνια και τις πένες. Καταφτάσαμε στην Αρχιεπισκοπή, μου έδειξαν τους χώρους. Μάλιστα το πρώτο πράγμα που μου έδειξαν ήταν το σιδεροτήριο και το πλυντήριο, το οποίο το μάθαμε να το χειριζόμαστε πολύ καλά, τα 4 παιδιά που ήμασταν, εγώ από την Κουισλάνδη, ένα παιδί από τη Νέα Νότια Ουαλία και 2 παιδιά από τη Μελβούρνη. Μας έκανε αρχαία ελληνικά, μάλλον καθαρεύουσα, η αείμνηστη καθηγήτρια κυρία Ιουλίτα Αντωνιάδου. Μας έκανε μαθήματα βυζαντινής μουσικής ο πολυσέβαστος πατήρ Μυρτιάδης Χρυσαυγής. Μας έκανε μαθήματα Αγίας Γραφής ο ίδιος ο Αρχιεπίσκοπος στο γραφείο του. Μεταφέρθηκε η Αρχιεπισκοπή τελικά στο Redfern, αγοράζοντας το συγκρότημα στο οποίο στεγάζεται σήμερα η Ιερά Αρχιεπισκοπή. Σύμβουλος της Αρχιεπισκοπής, ο Σερ Αθανάσιος Τζορτζάτος, είχε αποκαλέσει την περίοδο του Αρχιεπισκόπου Ιεζεκίλ ως περίοδο αναπτύξεως. Τον ίδιο τον Αρχιεπίσκοπο τον Ιεζεκίλ τον αποκαλούσε ο Αρχιεπίσκοπος ο κτίστης, διότι τους περισσότερους ναούς ανά την Αυστραλία τους ίδρυσε και τους έκτισε η Εκκλησία επί ημερών Αρχιεπισκοπίας Ιεζεκίλ. Κάθε μέρα τα 4 παιδιά που ήμασταν στην Αρχιεπισκοπή, στη Βουλάρα και μετά στο Redfern, πηγαίναμε κανονικά στο δημόσιο γυμνάσιο της περιοχής. Εγώ πήγαινα στο Randwick Boys High School, σε μια περιοχή η οποία έμελε στο μέλλον να γίνει και η ενορία μου, χωρίς να το γνωρίζω αυτό. Μετά από τις γυμνασιακές σπουδές, ασφαλώς χρειάστηκε να επιλέξουμε το πανεπιστήμιο για τις τριτοβάθμιες σπουδές. Εγώ επέλεξα να εγγραφώ στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, από όπου αποφοίτησα το 1974 με πτυχίο θεολογίας. Ήταν οι ημέρες που είχε χειρέψει η θέση του Αρχιεπισκοπικού θρόνου. Στο μεταξύ διορίστηκε Πατριαρχικός Επίτροπος ο τότε βοηθός του Ιεζεκίλ, Επίσκοπος Θεουπόλεως κύριος Παντελεήμων, ο οποίος με χειροτώνησε διάκονο στον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου Βρισβάνης. Πληροφορηθήκαμε εδώ στην Αυστραλία ότι εξελέγει Αρχιεπίσκοπος Αυστραλίας ένας νέος άνθρωπος, ο
Αρχιεπίσκοπος Στυλιανός Χαρκιανάκης. Μεταβήκαμε από τη Βρισβάνη όσοι μπορούσαμε και από όλες τις πόλεις της Αυστραλίας στο αεροδρόμιο του Σίδνη για να τον προϋπαντήσουμε, να τον καλωσορίσουμε και σαν τον προκάτοχό του επί των ημερών του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Στυλιανού μεγαλούργησε η Εκκλησία της Αυστραλίας, καθώς ο ελληνισμός μεγαλουργούσε και είχε την ικανότητα να προσφέρει πόρους για να γίνει αυτό το έργο. Ο Αρχιεπίσκοπος Στυλιανός μετέβηκε και με χειροτώνησε εις πρεσβύτερον, η πρώτη χειροτονία του στην Αυστραλία. Και βλέποντας ότι κατέχω πτυχίο της Θεολογικής Σχολής, διότι ήμουν και μαθητής του, ζήτησε να σκεφτώ να έρθω στο Σίδνη, όπου θα μπορούσε να με χρησιμοποιήσει καλύτερα, διότι εδώ είναι ο μεγάλος πληθυσμός. Και έτσι, αν και ήμασταν νιόπαντροι και έχοντας μόλις αγοράσει σπίτι, με μικρό παιδί κλπ, τα πουλήσαμε και μεταφερθήκαμε εδώ στον Άγιο Σπυρίδωνα, όπου με διόρισε. Είχαμε μετατρέψει τον παλαιό ναό σε 3 αίθουσες διδασκαλίας και αγοράσαμε συν το χρόνο 22 σπίτια γύρω από την εκκλησία για την εξυπηρέτηση του κολεγιού και για την ανάπτυξή του. Ασφαλώς, ώσπου να κτιστούν οι μόνιμες εγκαταστάσεις, μετατρέπαμε σπίτια που αγοράζαμε σε προσωρινές αίθουσες, αλλά είχαν όλα τα απαραίτητα για τα παιδιά. Σε προσωπικό επίπεδο, το εγχείρημα του ημερήσιου σχολείου είχε την επίδρασή του στις δυνάμεις μας, τις προσωπικές. Εγώ προσωπικά, που ήμουν εκ των πραγμάτων ως ιερεύς, ο μπροστάρης της ενορίας και η κινητήρια δύναμη, ας πούμε, ενώ είχα από πίσω αφοσιωμένο συμβούλιο το οποίο συμπαραστεκόταν με όλες τις δυνάμεις και με όλη την όρεξη του. Αντιμετώπιζα και πρωθυπουργούς και υπουργούς και μέσα ενημερώσεως και πρωτοστατούσα στον διάλογο με τους γείτονές μας, διότι υπήρχε κάθε χρόνο η πίεση που θα βάλουμε τα παιδιά τα οποία από την 3η τάξη θα μεταβούν στην 4η τάξη και δεν είχαμε αίθουσα για αυτά τα παιδιά και αγοράζαμε υποπίεση το επόμενο σπίτι. Αυτή η πίεση και η αγωνία τελικά, μετά από αρκετά χρόνια, το 89 με γονάτισε. Έπαθα κλονισμό, τον οποίο χάρη στην πρεσβυτέρα μου, στην κατανόηση της και της οικογένειάς μου, με στήριξαν και επανήλθα. Για μένα, ο ερχομός του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου ήταν κάτι το οποίο περίμενα για 53 χρόνια από τότε που ήμουν παιδί, όταν είπα θέλω να γίνω ιερέας για να μπορέσουν τα παιδιά της Αυστραλίας να ακούν στη γλώσσα τους και στη διάλεκτό τους την λειτουργία της Εκκλησίας. Και όταν ήρθε ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, στο αεροδρόμιο μίλησε αγγλικά, ανοιχτά, χωρίς περιορισμούς και απήγγειλε τον εθνικό ύμνο της Αυστραλίας στην αγγλική.
Τέτοιον αρχιερέα περίμενα από παιδί.